Καλησπέρα αγαπητοί τηλεθεατές. Σήμερα δεν θα είναι μαζί μας η εκλεκτή συμπαρουσιάστρια η Στέλλα Φιλιππούση, γιατί βρίσκεται εκτός Ελλάδος. Και να αρχίσουμε τις ανακοινώσεις, αγαπητοί τηλεθεατές. Την προηγούμενη εβδομάδα δυστυχώς συνέβη κάτι το τραγικό. Ένας εκλεκτός συνεργάτης της εκπομπής, είχαμε κάνει και 4 εκπομπές μαζί, ο γλύπτης ο Δημήτρης ο Αρμακόλας, εκλεκτός φίλος, βρήκε ένα τραγικό θάνατο, διότι πιάστηκε το φουλάρι του ενώ δούλευε στον ηλεκτρικό τροχό στο εργαστήρι του. Στο εργαστήρι του Εξάρχειας, στην οδός Μολένσκι. Και έτσι χάσαμε ένα εκλεκτό φίλο. Πιστεύω σε λίγο καιρό θα κάνουμε μια εκπομπή για το έργο του Δημήτρη του Αρμακόλα. Ένα γλυπτό του πάντως βρίσκεται ήδη στην οδό Ερμού, όπως επίσης και στη Νέα Ιωνία βρίσκεται γλυπτό του. Και σε πολλές άλλες πόλεις της Ελλάδος. Γίνονται την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά και αύριο ακόμα, διάφορες εκδηλώσεις στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων και η Εύξηνος Λέσχη Αθηνών, Κέντρο Ποντιακών Μελετών, διοργανώνει διάφορες εκδηλώσεις. Πόντος, δικαίωμα στη μνήμη, από 19 έως 25 Μαΐου 2009. Γίνονται παράλληλες εκδηλώσεις. Έχουν γίνει βέβαια. Εμείς τώρα έχουμε αύριο μία μόνο. Μνήμη μου σε λένε Πόντο, το ποντιακό τραγούδι στη διαμόρφωση της ιστορικής μνήμης. Γιατί δυστυχώς την προηγούμενη εβδομάδα ήταν η επέτειος πώς να το αποκαλέσουμε τώρα. Δεν βρίσκω την κατάλληλη λέξη να πω. Της γενοκτονίας θα πω, των Ποντίων. Η γενοκτονία των ήλων του Πόντου. Επίσης άλλη εκδήλωση έγινε την προηγούμενη εβδομάδα, 3η 19 Μαΐου 2009, στον Πολυχώρο Τεχνόπολης. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του ελληνισμού οι Πόντιοι. Είχαν προσφέρει πάρα πολλά στην Ελλάδα. Σημειώστε αν θέλετε, αγαπητοί τηλεθεατές, το τηλέφωνο της γραμματείας της εκπομπής, 33-02-622, επαναλαμβάνω 33-02-622. Θα γίνει κλήρωση για τα εξής βιβλία. Από τις εκδόσεις Χρήστος Δαρδανός. Τα εξής βιβλία που αφορούν τους εφήβους. Πώς να επιβιώσεις όταν είσαι αγόρι. Άλλο βιβλίο, αυτό το σχολείο θα με τρελάνει. Άλλο βιβλίο, πώς να επιβιώσεις όταν είσαι κορίτσι. Από πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης. Στοιχειώδης διαφορική γεωμετρία των ήλων. Αυτό είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο. Αφορά βέβαια τους έχοντας σχέση με τα μαθηματικά, διότι είναι διαφορική γεωμετρία υψηλού επίπεδου. Ο Σύνδεσμος Συνταξιούχων Ταμείου Επικορικής Ασφάλισης Χημικών. Έχει βγάλει ένα βιβλίο, το έγραψε ο εκλεκτός δάσκαλος, ο Παπαγεωργίου Ανδρέας. Πάρα πολλοί από εσάς θα είχατε τα βιβλία του. Χημικοί καθηγητές ΑΕΗ, αποβιώσαντες μετά το 1957. Και από τις εκδόσεις Σαβάλα, 3 βιβλία, πολύ ωραία βιβλία, προκλήσεις στα μαθηματικά της Σίγμα Τάφ Δημοτικού, του Μπάμπη Στεργίου. Είναι θέματα διαγωνισμών για τη Σίγμα Τάφ. Το σημερινό θέμα, αγαπητοί τηλεθεατές, είναι λίγαν ενδιαφέρον. Προσκεκλημένος μας είναι ο εκλεκτός φίλος, κύριος Βαλεοντής Κωνσταντίνος, και ο οποίος είναι πρόεδρος, αυτό θα τα πει όλα βέβαια, της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας. Ο κύριος Βαλεοντής έχει φέρει και αρκετά από τα πρακτικά των συνεδρίων που έχουν κάνει κατά καιρούς. Είναι φυσικός, ηλεκτρονικός και τα λοιπά. Θα μας τα πει το ίδιος τώρα σιγά σιγά. Λοιπόν, αγαπητέ φίλε Κώστα, σε καλωσορίζω στην εκπομπή. Χαίρομαι που θα συζητήσουμε αυτό το ωραίο θέμα με το οποίο ασχολείται η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας, δηλαδή ελληνική γλώσσα και ορολογία.
Χαιρετίζω και εγώ τους τηλεθεατές μας και σένα προσωπικά, αγαπητέ Βαγγέλη, και για την ενδιαφέρουσα εκπομπή που κάνεις από αυτό το κανάλι και που καλείς κατά καιρούς ανθρώπους να παρουσιάσουν τη δουλειά τους και όχι μόνο. Το θέμα, η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας, στην οποία είμαι πρόεδρος, είναι ένα επιστημονικό σωματείο, επιστημονικός σύλλογος, που ιδρύθηκε το 1992. Το 1992, μάλιστα. Που ασχολείται με την ορολογία. Μάλιστα, βέβαια, θα πρέπει να αναλύσουμε λίγο όμως, γιατί ίσως υπάρχει κάποια σύγχυση τι είναι αυτή η ορολογία. Ναι. Γιατί πολλοί νομίζουν μπορεί να έχουμε και σχέση με ρολόγια. Γιατί πράγματι, ή υπάρχει και η Ελληνική Εταιρεία Ουρολογίας, που και αυτό μας μπερδεύουν. Λοιπόν, η ορολογία που ενώ είναι τόσο κοινή η έννοια που συμμετέχει στην καθημερινή μας επικοινωνία, ίσως δεν γίνεται αντιληπτή. Ναι. Όταν επικοινωνούμε, έχουμε έναν αποστολέα και έναν παραλήπτη, ο πομπός και ο δέκτης. Ναι. Τόσο ο πομπός όσο και ο δέκτης έχουν τις έννοιες, διάφορες έννοιες στο μυαλό τους. Όταν όμως επικοινωνούμε, οι έννοιες αυτές, το κανάλι επικοινωνίας, η προφορική επικοινωνία για παράδειγμα μεταξύ μας, δεν μεταφέρει έννοιες. Οι έννοιες μεταφέρονται με τους όρους. Δηλαδή, όρους εκφωνώ εγώ και όρους συλλαμβάνεις εσύ και τους όρους αυτούς τους συνδυάζεις με τις έννοιες. Ναι. Η ορολογία λοιπόν είναι ανάμεσα στη γλώσσα και στη γνώση. Ναι. Η γνώση είναι στο νου του ανθρώπου, η γλώσσα είναι το σύστημα, το γλωσσικό, το σύστημα σημείων το οποίο χρησιμοποιούμε για να επικοινωνήσουμε, και ανάμεσα στο όριο είναι η ορολογία. Θα ήθελα να δείξω ένα χαρακτηριστικό σχέδιο που να δείξει ακριβώς τη σχέση της γνώσης, της γλώσσας και της ορολογίας. Αυτό εδώ είναι, πρέπει λίγο το ζουμάρι, μην το φαίνεται και από εδώ. Λοιπόν, να μας το εξηγήσεις. Επάπειρον. Επάπειρον, και μάλιστα είναι και το σύμβολο του απείρου. Είναι το πλαγιαστό 8, αγαπητοί τηλεθεατές. Είναι το σύμβολο του απείρου. Λοιπόν, εσαΐ λοιπόν, αενάως, επάπειρον, έχουμε η γνώση να περιγράφεται μέσω των όρων και να αναπτύσσει και να προάγει τη γλώσσα. Μάλιστα. Και με τη σειρά της η γλώσσα, αενάως και αυτή, μέσω των όρων περιγράφει τη γνώση. Μάλιστα. Δηλαδή οι όροι μεσολαβούν ανάμεσα στη γνώση και στη γλώσσα. Ναι, αλλά τώρα τελευταία, τώρα εγώ δεν είμαι και σχετικός βέβαια, εντάξει. Βλέπω όμως ότι αυτή η ορολογία τείνει να εκλείψει από την ελληνική και χρησιμοποιούμε ξενόγλωση ορολογία. Η ορολογία βέβαια, η κάθε γλώσσα έχει την ορολογία τους, τους όρους της. Ναι. Και από την άλλη μεριά η γνώση χρειάζεται οπωσδήποτε τους όρους για να περιγραφεί και για να μεταδοθεί. Βέβαια. Η γνώση τώρα παράγεται σε κάποια γλώσσα, όταν παράγεται και όταν δημιουργείται. Ναι. Αυτή η γλώσσα σήμερα είναι κυρίως η αγγλική. Ναι. Ακόμα και Έλληνες επιστήμονες σε διάφορους τομείς, τις επιστημονικές ανακοινώσεις τους στα αγγλικά τις κάνουν. Μάλιστα. Ενώ, να πούμε και αυτό, λοιπόν, η αρχαία ελληνική γλώσσα είχε δώσει ορολογία σε όλες τις επιστήμες. Και έχει δώσει και ακόμα υπάρχει η αρχαία ελληνική γλώσσα στη σημερινή μας γλώσσα και συνεχώς προάγει την ορολογία η αρχαία ελληνική γλώσσα. Αυτό που θέλω λοιπόν τώρα να τονίσω εγώ είναι ότι λοιπόν εδώ έχουμε παραγωγή σήμερα κυρίως, η παραγωγή της γνώσης γίνεται κυρίως στα αγγλικά και όλες οι άλλες γλώσσες αγωνίζονται μετά να μεταφέρουν τη γνώση στη δική τους, στα δικά τους, με δικές τους λέξεις, με δικούς τους όρους. Η λέξη και ο όρος δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Η λέξη μπορεί να, να αντιστοιχεί σε διαφορετικές έννοιες κάθε φορά, ανάλογα με την περίσταση. Ενώ ο όρος είναι σαφής. Ενώ ο όρος αντιστοιχεί πίσω πάντα σε μια έννοια. Σε μια έννοια, σωστά. Πάντα μια έννοια. Άρα λοιπόν υπάρχει λοιπόν ανάγκη για όλες τις γλώσσες και επομένως και για την ελληνική, που μας ενδιαφέρει εμάς κυρίως, να μεταφερθεί η γνώση στη γλώσσα μας. Και αυτό να γίνει με τα μέσα της ίδιας της γλώσσας μας. Δηλαδή με ελληνικούς όρους και ελληνικές εκφράσεις,
και ώστε να μπορεί να φτάσει και σε όλα τα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας, ανάλογα βέβαια με την επιδίωξη που έχουμε κάθε φορά. Δεν είναι μόνο τα ακαδημαϊκά στρώματα, η γνώση περνάει και στην καθημερινή ζωή, κυρίως μέσω των εφαρμογών. Άρα το αντικείμενο της ελληνικής εταιρείας ορολογίας είναι η προαγωγή της ελληνικής ορολογίας, καταρχήν, και βέβαια στο πλαίσιο της επιστήμης της ορολογίας. Ναι, η προαγωγή. Δεν πρέπει να υπάρχει όμως και δημιουργία όταν παρουσιαστεί εδώ ένας ξενόφερτος όρος. Ακριβώς. Τι σημαίνει προαγωγή εδώ πέρα, αυτό που λέμε. Σημαίνει ότι αφενός όταν βγαίνει ένας νέος όρος σε έναν τομέα, ιατρική, τηλεπικοινωνίες, πληροφορική, γρήγορα να προλαβαίνουμε, να φτιάχνουμε τον αντίστοιχο, να δημιουργούμε τον αντίστοιχο ελληνικό όρο, ώστε να μην προλαβαίνει αυτός να παγιωθεί ο ξένος όρος και να προωθείται ο ελληνικός όρος και να εφαρμόζεται ο ελληνικός όρος. Μεγάλο το έργο σας. Έτσι, και αυτό βέβαια σημαίνει έναν διαρκή αγώνα δρόμου, γιατί παράγεται η γνώση με τρομακτικούς ρυθμούς. Γι' αυτό δηλαδή το έχει αναλάβει τώρα η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας. Δηλαδή, αν ρωτήσω, ας πούμε, όταν λέμε το κλικ, υπάρχει ελληνικός όρος για το κλικ? Κάνε κλικ, λέει. Για το κλικ βεβαίως υπάρχει ελληνικός όρος, θα αναφέρεται. Το κλικ ως ρήμα το έχουμε αποδώσει επικροτό. Μπράβο. Και ως ουσιαστικό επικρότηση. Μάλιστα. Και κάνοντας κλικ, εκεί που κάνεις κλικ στην οθόνη σου επάνω, στην ουσία επιλέγοντας επικροτής. Ακούς και τον κρότο, έχει και το ρήμα τον κροτό μέσα, το επικροτό. Διότι πολύ πιο καλύτερος επομένως ο ελληνικός όρος από το κλικ. Είναι ελληνικός καταρχήν. Και το κλικ τι σημαίνει? Δεν υπάρχει, δεν είναι λέξεις. Κλικ δημιουργήθηκε. Το κλικ είναι ηχομιμητική λέξη. Ναι, ηχομιμητική, μπράβο. Δηλαδή, εγώ από ό,τι κατάλαβα τώρα, το αντικείμενο τώρα της έρευνάς σας, ποια επιστήμη ή όλες τις επιστήμες αφορά? Ναι, να πούμε καταρχήν ότι ως επιστημονικό σωματείο δεν είναι ένας τομέας. Είναι διεπιστημονική η ορολογία. Ο κλάδος της ορολογίας είναι διεπιστημονικό πεδίο. Σωστό. Δηλαδή καλύπτει όλες τις επιστήμες. Και όχι μόνο τις επιστήμες, και τέχνες και τα θεματικά πεδία, όλα τα θεματικά πεδία. Δηλαδή η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας, η ΕΛΕΤΟ, ελέτο βέβαια τονίζεται και όχι ελετό, αλλά και αν τη λένε και ελετό, καμιά φορά τη λένε στα γαλλικά. Λοιπόν, αυτή έχει αυτή τη στιγμή 310 μέλη, είναι από 60 περίπου ειδικότητες. Οι δικοί σας? Τα μέλη μας. Τα μέλη σας. Δηλαδή υπάρχει όλα τα μέλη, ναι. Και το Συμβούλιο από πόσα άτομα αποτελείται? Το Συμβούλιο είναι 7 μέλη τακτικά και 2 αναπληρωματικά. Δηλαδή και να πούμε αυτό το σημερινό Διοικητικό Συμβούλιο, έτσι. Ναι, το σημερινό είναι εσύ, ο Κώστας Βαλεοντής, φυσικός ηλεκτρονικός, ο πρόεδρος, η κυρία Άννα Λάμπρου Γκόνου, χημικός, ο κύριος Τζάνος, είναι αντιπρόεδρος η κυρία Γκόνου, έτσι. Γενικός Γραμματέας ο κύριος Τζάνος Ορφανός, φυσικός ηλεκτρονικός. Αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας ο κύριος Γιώργος Τζιάμας, μηχανολόγος ηλεκτρολόγος. Ταμείας ο κύριος, ναι, λαϊκά εδώ λέμε, Διονύσης Γιαννίμπας, ορολόγος μεταφραστής. Βοηθός ταμεία η κυρία Πινελόπη Παπαδοπούλου, χημικός μηχανικός. Σύμβουλος η κυρία Μαρία Καρδούλη, φιλόλογος. Και αναπληρωτές σύμβουλοι η κυρία Σπύρος Δόικας, μεταφραστής, και η κυρία Αγγελική Σιμακοπούλου, χημικός κτλ. Μάλιστα. Αυτό είναι λοιπόν το καινούργιο συμβούλιο. Το Διοικητικό Συμβούλιο. Ένα άλλο σημαντικό όργανο είναι το Γενικό Επιστημονικό Συμβούλιο της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας. Με ενεργά μέλη. Που είναι όλα τα μέλη του Συμβουλίου. Τα προηγούμενα, ναι. Και εκπρόσωποι των συλλογικών μελών. Γιατί η ΕΛΕΤΟ έχει και συλλογικά μέλη, ομάδες και επιτροπές, οι οποίες είναι συλλογικά μέλη. Δεν μπροστά την εργασία, αυτή την εργασία την κάνουν τα μέλη του ΔΣ ή η Γενική Συνέλευση, ας πούμε. Η εργασία αυτή γίνεται από τις ομάδες και τις επιτροπές που είναι συλλογικά μέλη. Συλλογικά μέλη, μπράβο. Ένα χαρακτηριστικό της ΕΛΕΤΟ είναι ακριβώς ότι βασίζεται στη συλλογική εργασία. Δεν είναι ατομικές προσπάθειες, είναι το ατομικό μέσω του συλλογικού. Όλοι συμβάλλουμε ατομικά, αλλά είναι συλλογικό ότι βγαίνει. Εκείνο που μου έκανε εντύπωση εμένα όταν πρώτο γνωριστήκαμε είναι ένα που είχε την ορολογία για το διαδίκτυο.
Ναι, η ορολογία... Για τους blockers, για το ένα και το άλλο, ναι. Καταρχήν, να πούμε ότι έχουμε από το 1993 και μετά κυκλοφορούμε κάθε δίμηνο ένα μικρό περιοδικάκι ηλεκτρονικό, στο οποίο αντιμετωπίζουμε και γράφουμε για συγκεκριμένους όρους ή ομάδες όρων, οι οποίοι είναι στην επικαιρότητα, τίθενται ως ερωτήματα σε εμάς, και βέβαια όταν έρθει το ερώτημα στην ΕΛΕΤΟ, ας πούμε σε μένα ή στη γραμματεία, μεταβιβάζεται στο αντίστοιχο όργανο. Αν είναι πληροφορικής ο όρος, θα αντιμετωπιστεί από την ομάδα πληροφορικής. Αν είναι όρος τηλεπικοινωνιών, αν είναι όρος ιατρικής, αντίστοιχα θα αντιμετωπιστεί από την Επιτροπή Ιατροτέκ, που είναι ομάδα συλλογικό μέλος της ΕΛΕΤΟ για την ιατρική. Και βέβαια και γράφουμε εκεί πέρα μετά τα αποτελέσματα και τις προτάσεις μας για αυτούς τους όρους. Ναι. Δεν να σας ρωτήσω κάτι τώρα, γιατί αυτό θα αρέσει στους τηλεθεατές. Το site που λέμε, ας πούμε. Το site, το website, δηλαδή είναι αυτό το site. Το site γενικά σημαίνει τοποθεσία, έτσι. Τοποθεσία. Αλλά είναι οποιαδήποτε τοποθεσία. Το website έχει αποδοθεί ως ιστότοπος. Ιστότοπος, ωραίο. Βέβαια. Και το email? Το email ως ηλεκτρονικό ταχυδρομείο σαν υπηρεσία, ή σαν μήνυμα, σου στείλω ένα email, μήνυμα. Δηλαδή το ηλεκτρονικό μήνυμα, το πλήρες, αλλά συγκοπτόμενο μήνυμα. Ερώτηση πάλι. Αυτά πολύ ωραία ακούγονται, πολύ ωραία τα ελληνικά. Εφαρμόζονται? Έχει δηλαδή απήχηση όλη αυτή η εργασία? Λοιπόν, κοιτάξτε, να σας πω. Να σου πω στον ελληνικό, γιατί στο ελληνικό είπαμε, μιλάμε στο ελληνικό. Στο πλαίσιο της ορολογίας και της τυποποίησης έχουμε υιοθετήσει τον ελληνικό αριθμό. Και εγώ τον έχω υιοθετήσει εδώ στην εκπομπή, ναι. Λοιπόν, ένας τομέας στον οποίο έχουν αυτά εφαρμογή είναι ο τομέας της τυποποίησης, που έχουμε στενή συνεργασία με τον ΕΛΟΤ, γιατί και τα συλλογικά μέλη της ΕΛΕΤΟ, τα περισσότερα είναι και ομάδες του ΕΛΟΤ, του Ελληνικού Οργανισμού Τυποποίησης. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Και εκεί βγαίνουν κάθε χρόνο, κυκλοφορούν τα ελληνικά πρότυπα, τα οποία είναι αποδόσεις στα ελληνικά των ευρωπαϊκών προτύπων, συνήθως. Μπορεί να μην είναι μόνο και διεθνών προτύπων, αλλά κυρίως των ευρωπαϊκών προτύπων. Εκεί έχουν απόλυτη εφαρμογή αυτοί οι όροι που παράγουμε. Γιατί τα όργανα αυτή εκεί είναι συλλογική και εκεί η εργασία, και στα κείμενα αυτά εφαρμόζονται πλήρως. Από την άλλη μεριά, βέβαια, είτε σε έντυπες εκδόσεις που βγάζαμε κατά καιρούς, είτε μέσω του διαδικτύου που έχουμε τώρα, έχουμε 3 βάσεις όρων διαθέσιμες για χρήση από το ευρύ κοινό, μπορεί να τη συμβουλευτεί οποιοσδήποτε και να χρησιμοποιήσει τους όρους αυτούς. Ένας μεγάλος πελάτης εντός εισαγωγικών, πελάτης μας, είναι οι υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι μεταφραστικές υπηρεσίες. Οι οποίες ήταν ταυτόχρονα και ερέθισμα για μας όταν ξεκινάγαμε, γιατί εκεί υπήρχε άμεση ανάγκη και γρήγορης απόδοσης στα ελληνικά. Γιατί εκεί πέρα μεταφράζονταν πάρα πολλά κείμενα ταυτόχρονα στις επίσημες γλώσσες, και υπήρχε άμεση η ανάγκη. Εκεί πράγματι θα πρέπει να το αναγνωρίσουν τα παιδιά και οι μεταφραστές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι έχουμε συμβάλει πάρα πολύ. Τώρα, ένας όμως, ας πούμε, οποιοσδήποτε έχει την ελευθερία, ένας μεταφραστής για παράδειγμα, να επιλέξει να μην επιλέξει τον όρο μας, ή να το βάλει τον αγγλικό, ή να, τέλος πάντων, να εφαρμόσει κάτι άλλο. Λοιπόν, να διακόψω λίγο, να πω στους αγαπητούς τηλεθεατές ότι στην κλήρωση των βιβλίων είναι και μία σειρά από 2, 3, 6 και 7. Ναι, 7 βιβλία. Είναι τα πρακτικά των συνεδρίων της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας. Δεν ξέρω αν είναι με τη σειρά τώρα αυτά, τέλος πάντων. Το τελευταίο. Ελληνική γλώσσα και ορολογία. Ανακοινώσεις του 6ου συνεδρίου, έτσι. Αυτό το έχει εκδώσει στο Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Ναι, είναι συνδιοργανωτής του Τεχνικού Επιμελητήριο, και τα 3 τελευταία συνέδρια και αυτό που διοργανώνουμε τώρα θα εκδώσει τα πρακτικά. Και το μεγάλο αυτό που λέει ΟΤΕ απ' έξω τι είναι? Αυτό είναι τηλεπικοινωνιακή ορολογία. Τηλεπικοινωνική ορολογία. Το οποίο το έχει εκδώσει με έξω το ΟΤΕ ή όχι? Ναι, να πούμε τώρα τα εξής λίγα ιστορικά στοιχεία. Ο πυρήνας της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας ήταν κάποια όργανα που είχαν αρχίσει να λειτουργούν από τη δεκαετία του 70
Τι θα πει, εμείς κάνετε δουλειά εδώ πέρα, τεράστιο έργο. Αφού ιδρύθηκε ο Ελληνικός Οργανισμός Τυποποίησης και άρχισαν και δημιουργήθηκαν επιτροπές και ομάδες, και μάλιστα από τους πρωτοπόρους ήταν και αυτός ο πρώτος πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας που τον χάσαμε πρόσφατα, ο Βασίλης Φιλόπουλος. Έτσι, ήταν από τους πρωτεργάτες. Και είχαμε λοιπόν στο πλαίσιο αυτό, η τυποποίηση στην Ελλάδα ξεκίνησε τη δεκαετία του 70, το 76 ιδρύθηκε ο ΕΛΟΤ, ξεκίνησαν αυτές οι επιτροπές, οι ομάδες. Στο πλαίσιο ακριβώς της απόδοσης των ευρωπαϊκών προτύπων και των διεθνών προτύπων στα ελληνικά, προέκυψε άμεση η ανάγκη να παραγάγουμε, να δημιουργήσουμε αντίστοιχους ελληνικούς όρους σε διάφορους τομείς. Τηλεπικοινωνίες, πληροφορική, ακουστική, περιβάλλον γενικά, και δημιουργήθηκαν αντίστοιχες επιτροπές. Εκεί άρχισαν να δημιουργούνται οι πρώτοι όροι και από τότε άρχισε και η συνεργασία και με την Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο ακριβώς της βοήθειας εκεί, ας πούμε. Μήπως θα ήθελες χωρίς να έχουμε βέβαια καμιά ενίσχυση. Ναι, το κατά θα τα πούμε. Να διαβάσεις εδώ την αγγλική με την αντίστοιχη ελληνική μερική, έτσι να πάρουν μια ιδέα τηλεθεατές. Ναι, εδώ είστε σε στο B εδώ πέρα. Ναι. Έχουμε ένα bus, για παράδειγμα, που το χρησιμοποιούμε και στα ηλεκτρονικά και που σημαίνει αρτηρία. Εδώ το bus σημαίνει αρτηρία και βέβαια είναι ηλεκτρονική, είναι καλώδιο, είναι ναι. Έτσι, ένα πολύ καλώδιο, ας πούμε, ναι. Το bus. Πιο πάνω έχουμε burst, που είναι ρηπή. Ρηπή, η οποία στην προκειμένη περίπτωση είναι ρηπή, είναι σηματορηπή. Είναι μια σειρά παλμών που εκπέμπει κάποιο σήμα. Πιο κάτω έχουμε άλλον τηλεπικοινωνιακό όρο, busy. Το busy είναι κατηλημένος. Το κατηλημένο. Είναι το κατηλημένο. Αυτό το χρησιμοποιούν και κάτι... Το σήμα που χρησιμοποιείται ναι. Όταν το τηλέφωνο μερικοί συμπατριώτες μας μιλάει. Και αυτό. Είμαι busy, λέει σήμερα. Busy condition, συνθήκη ναι. Κατηλημένου. Busy condition. Ένα άλλο, να δούμε το default, το by default, που χρησιμοποιείται συχνά και πιο πολύ το λένε by default. Το default που είναι προκαθορισμένη τιμή ή γενικά προκαθορισμένο μέγεθος, το έχουμε πει το by default προτερόθετα. Προτερόθετα, βαλμένο κάτι, από πριν βαλμένο. Και σαν επίθετο default προτερόθετος. Ο busy τόνος κατηλημένου, busy test δοκιμή, busy subscriber κατηλημένος συνδρομητής. Αυτό τώρα το βιβλίο έχει ορολογία που αναφέρεται στις τηλεπικοινωνίες. Το άλλο το τεράστιο αυτό τι είναι πάλι? Τώρα θα σας πω. Αυτό εδώ λοιπόν, αυτή η ομάδα ναι. Που είναι η μεγαλύτερη, η πιο παραγωγική ομάδα, ας πούμε, και της ΕΛΕΤΟ και του ΕΛΟΤ, γιατί είναι ταυτόχρονα και η ΕΛΟΤ, ναι. Ξεκίνησε το 1989. Από τότε ξεκίνησε κάθε χρόνο και έβγαζε σε φωτοαντίγραφα, σε τέτοια μορφή, κάθε χρόνο τους όρους που είχε συγκεντρώσει. Ναι. Και έκανε διάφορες εκδόσεις. Αυτή εδώ είναι η ένατη έκδοση. Ναι. Η ένατη έκδοση. Και φτάσαμε αυτή είναι η 10η έκδοση, η οποία είναι η 10η έκδοση. Εδώ να πει κανένας ότι εκεί ήταν 40.000 λίμματα και εδώ είναι 62.000 λίμματα. 62.000 λίμματα, αγαπητοί τηλεθεατές. Σκεφτείτε δουλειά και προσέξτε, ξαναλέω πάλι, μιλάμε Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας Επιστημονικό Σωματείο. Δεν είναι κρατικό τι. Όχι. Έτσι, ανεξάρτητη. Είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία. Έχετε καμία επιδότηση πουθενά? Όχι, δυστυχώς. Δηλαδή μεταξύ σας. Ναι. Βέβαια να πούμε. Στα συνέδρια έχουμε κάνει όλες τις φορές αιτήσεις στο Υπουργείο Πολιτισμού και ποτέ δεν επιδοτηθήκαμε. Δεν ξέρω αν φέτος δηλαδή επιδοτηθούμε, αλλά θα προσπαθήσουμε. Κοίταξε, έχουμε υποσχέσεις. Επειδή έχω κι εγώ μια αντίληψη με τα αρχαία ελληνικά μαθηματικά, στην Ελλάδα πολιτισμός είναι πέτρες και μάρμαρα. Δεν έχουμε τίποτα με την αρχαία ελληνική γλυπτική, ίσα ίσα υποκλεινόμαστε κτλ. Αλλά αρχαία Ελλάδα δεν είναι μόνο πέτρες και μάρμαρα. Και σύγχρονη η Ελλάδα. Τέλος πάντων. Και πολιτισμός σύγχρονος. Αυτό λοιπόν, ως το 2001 λοιπόν, είχαμε αυτές τις εκδόσεις μέχρι τη 10η που φτάσαμε εδώ. Και πόσα λίμματα θες παίζουν πάλι αυτό? Αυτό έχει 62.000 λίμματα. 62.000 λίμματα, μάλιστα. Αλλά από τότε, από το 2001 βέβαια μέχρι σήμερα, αυτά έχουν διπλασιαστεί. Και δεν υπάρχει βέβαια τώρα έντυπη έκδοση, αλλά είναι όμως το ίντερνετ η έκδοση αυτή. Είναι η βάση
όρων τηλεπικοινωνιών στο ίντερνετ. Μπορεί να μπει οποιοδήποτε και να το συμβολευτεί και είναι διπλάσιο αυτό, να φανταστείτε. Και η ηλεκτρονική σας διεύθυνση ποια είναι? Η ηλεκτρονική είναι www.eleto.gr. Eleto.gr, δεν είναι δύσκολη. Δεν μου λες να ρωτήσω και κάτι άλλο. Γιατί όταν δίνουν μια ηλεκτρονική διεύθυνση η ηλεκτρονική σελίδα είναι πάντα σε λατινικούς χαρακτήρες? Με ελληνικούς δεν ανιχνεύονται? Δεν έχει. Θα μπορούσε να υπάρχει και με ελληνικούς χαρακτήρες. Και είχα ακούσει κάποια στιγμή ότι θα γίνονταν, αλλά δεν είδα να Και να πούμε ότι ευτυχώς έχετε στέγη. Έχουμε, στο Ινστιτούτο Επεξεργασίας Λόγου. Φιλοξενούμενοι βέβαια. Κάτι συμβολικό δίνουμε εκεί πέρα. Ναι, καλό μέρος είναι, ωραίο κτίριο είναι. Είναι σχετικό, είναι σχετικός φορέας. Διότι το Ινστιτούτο Επεξεργασίας του Λόγου ασχολείται με την ελληνική γλώσσα, την προφορική ελληνική γλώσσα, την επεξεργασία. Έχει κάνει έργο. Έχει κάνει έργο πολύ. Και είναι πρόεδρος. Διευθυντής είναι ο κ. Καραγιάννης, ο καθηγητής του Πολυτεχνείου. Γιώργος Καραγιάννης. Πολυτεχνείου, ναι, μπράβο. Αυτά είναι ευχάριστο να τα ακούμε. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε τώρα, αυτά έχουμε τα πρακτικά τώρα των συνεδρίων. Αυτά τα πάρα πολλά πρακτικά συνεδρία. Τι έχουν μέσα? Για τα συνέδρια. Συνέδριο ξεκίνησαμε από το 1997, κάθε 2 χρόνια. Πανελλήνιο ή παγκόσμιο είναι αυτό τώρα? Διεθνές είναι. Γιατί ξεκίνησε με Έλληνες βασικά, αλλά τώρα έχουμε και διεθνείς και ξένους. Αλλά πάντα σε σχέση με την ελληνική γλώσσα. Δηλαδή αυτά που ανακοινώνονται στο συνέδριο έχουν σχέση και εφαρμογή και για τα ελληνικά. Γιατί εμάς μας ενδιαφέρει και η επιστήμη της ορολογίας που αφορά κάθε γλώσσα, αλλά και ιδιαίτερα η προώθηση των ελληνικών όρων. Βέβαια. Των ελληνικών όρων. Κάθε λοιπόν 2 χρόνια κάνετε ένα συνέδριο. Κάνουμε αυτό το συνέδριο, το οποίο γίνεται το Οκτώβριο-Νοέμβριο, δηλαδή το φθινόπωρο. Και έχουμε σε αυτό το συνέδριο, το φετινό συνέδριο θα είναι το 7ο. Αυτό είναι το τρίπτυχο του 7ου συνεδρίου. Με κύριο συνδιοργανωτή αυτή τη φορά το Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Και μάλιστα αφιερωμένο στον Αριστοτέλη. Και αφιερωμένο στον Αριστοτέλη. Αυτά τα συνέδρια τα αφιερώνουμε κάθε φορά σε κάποιον άνθρωπο των γραμμάτων και της γλώσσας. Και αυτή τη φορά το έχουμε αφιερώσει στον Αριστοτέλη. Είχε προηγηθεί στο Σοκράτη, στο Διονύσιο Σολομό, στον Κοραή. Και στο 5ο που το κάναμε με το Πανεπιστήμιο Κύπρου ήταν αφιερωμένο στον Κύπριο ποιητή, τον Βασίλη Μιχαηλίδη. Ναι. Και να πούμε ότι η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας, αγαπητοί τηλεθεατές, μπορείτε θέλετε τίποτα πληροφορίας, στεγάζεται στο κτίριο του Ινστιτούτου Επεξεργασίας Λόγου, Αρτέμιδος 6 και Επιδαύρου, στον Παράδεισο Μαρουσίου, και το τηλεομοιότυπο είναι 210 8068 299. 8068 299. Αρτέμιδος 6 λοιπόν, στον Παράδεισο Μαρουσίου. Και υπάρχει μόνιμα κάποιος όχι, δυστυχώς δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε υπάλληλο. Οι άνθρωποι μόνοι τους. Δηλαδή, σκέψου πόσες ώρες εργασίας πνευματικής καταναλώνουν τα μέλη σας για να γράψουν αυτή την τεράστια ορολογία. Να τη βρούνε. Πράγματι είναι, να τη διασταυρώσουν. Πράγματι είναι πολύ μεγάλη δουλειά. Μα εσείς έχετε κάνει τεράστιο έργο. Βασιζόμαστε όμως πράγματι στο ενδιαφέρον και στο μεράκι των ανθρώπων. Το Υπουργείο Πολιτισμού σας έχει βραβεύσει καμιά φορά? Δεν βραβεύει. Όχι, σας έχει αναφέρει κανείς? Ήρθε κανείς να δώσει καμία συγχαρητήριο επιστολή? Τίποτα. Όχι, το Υπουργείο Παιδείας? Ούτε αυτό το Υπουργείο Παιδείας, παρόλο που έχουμε κάνει επαφές κατά καιρούς, δεν είχαμε και από εκεί. Εκείνο που ήθελα να τονίσω, το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο που έπρεπε και που κάναμε μία μέρα ολόκληρη, τους ενημερώσαμε, όταν επρόκειτο να βγάλει 60 βιβλία πληροφορικής επρόκειτο να βγουν, και πήγαμε με τον αείμνηστο, τον πρόεδρο, τον Βασίλη τον Φιλόπουλο, μία μέρα, και από το πρωί μέχρι το μεσημέρι ενημερώσαμε τις υπηρεσίες με 2 σακούλες, με αυτά εδώ, με αυτά εδώ. Αυτά να παρατηρείτε. Κοιτάξτε, βγάλετε τόσα βιβλία. Υπάρχουν όροι που έχουν φτιάξει όργανα. Εφαρμόστε τις. Στην Ελλάδα βιβλίο θεωρείται η ποίηση και η λογοτεχνία. Η ποίηση αυτά είναι απουσιώδη, δεν μετράνε αυτά. Δεν θεωρούνται βιβλία αυτά, δυστυχώς. Δεν θεωρούνται βιβλία. Τόσο έργο πραγματικά. Δηλαδή αυτό είναι να σας θαυμάζει κανείς. Διότι υπάρχει βέβαια το μεράκι. Υπάρχει αγάπη στο αντικείμενο.
Αλλά δεν πρέπει να υπάρχει και μια ανταπόκριση τέλος πάντων την πολιτεία. Μπράβο, ρε παιδιά. Σας δίνουμε τέλος πάντων και τα έξοδα της έκδοσης. Βλέπετε τα έξοδα των εκδόσεων τώρα τελευταία των συνεδρίων, τα καλύπτει το ΤΕΕ, το οποίο πράγματι πρέπει να τονιστεί. Να το πούμε αυτό. Πολύ θετικό. Το έχουμε κάνει. Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Το έχουμε κάνει αρρωγό μέλος της εταιρείας, λέγεται. Αρρωγό μέλος, διότι έχει αναλάβει τις εκδόσεις αυτές και επιπλέον λειτουργεί μια επιτροπή από τις επιτροπές που είναι συλλογικά μέλη μας, την ΤΑΦΕ 21, η οποία επιτροπή έχει ως έργο την μεταφορά στα ελληνικά των διεθνών προτύπων που αφορούν τους κανόνες και τις αρχές της ορολογίας. Ναι. Και είναι πολύ μεγαλύτερο γιατί είναι βασικό για την ορολογία οι αρχές και οι κανόνες στους οποίους βασίζεται η παραγωγή όρων. Γιατί λέμε όρους, δεν λέμε όμως ότι πετάμε έναν όρο χωρίς μελέτη. Για να παραχθεί ένας όρος χρειάζεται πολλή εργασία. Χρειάζεται, πέρα από το ότι να ξέρεις βέβαια την ελληνική γλώσσα, πρέπει να ασχοληθείς σε βάθος με το αντικείμενο, ώστε η λέξη ή η φράση που θα υιοθετήσεις για τον όρο να ανταποκρίνονται και να περιλαμβάνουν ουσιώδη χαρακτηριστικά τις έννοιες που θες να αποδώσεις. Εκεί που πιστεύω δεν θα έχετε πολύ πρόβλημα είναι η μαθηματική ορολογία, διότι ευτυχώς οι ξένοι έχουν υιοθετήσει την ελληνική στην πραγματικότητα. Κοιτάξτε, όπου υπάρχει ελληνογενής όρη, εκεί δεν υπάρχει βέβαια, γιατί είναι υιοθετημένος ελληνικός όρος. Βέβαια έχουμε και περιπτώσεις όμως ελληνογενών όρων που όταν επιστρέφουν πίσω εδώ δεν λένε το ίδιο πράγμα. Δηλαδή που χρειάζεται διόρθωση διότι δεν έχουν φτιαχτεί σωστά ή δεν ανταποκρίνονται στη σημερινή γλώσσα. Οπότε ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα είναι το ionize, το ιονίζω, ionization, ιονισμός, ενώ είναι ιοντισμός το σωστό. Ή ξέρω εγώ το pneumatic tool, που είναι εργαλείο με πιεσμένο αέρα, το λες πνευματικό εργαλείο, pneumatic. Και βλέπω στο συμβούλιο σας υπάρχουν και θετικοί επιστήμονες και θεωρητικοί. Δηλαδή έχετε κάνει μια καλή ομάδα που σε τίποτα δεν έχει. Βέβαια. Και μέσα μέλη μας είναι καμιά 15 γλωσσολόγοι καταρχήν. Γιατί δεν είναι, δηλαδή είπαμε είναι διεπιστημονικό και έχει και επιστήμονες της γλώσσας αλλά και επιστήμονες πολλών άλλων θεματικών πεδίων. Η ιδέα τώρα ποιανού ήταν αυτή για να... Σας είπα ότι από τη δεκαετία του 70 που όταν ξεκίνησαν αυτές οι επιτροπές, οι ομάδες να δουλεύουν, προέκυψε η ανάγκη ενός συντονισμού να προωθείτε το έργο και να προβάλλετε το έργο των ομάδων. Αυτό έγινε συνείδηση δηλαδή στα μέλη των ομάδων αυτών. Ήταν 5 ομάδες βασικές, τις οποίες προσθέθηκαν και άλλες 2. Ήταν 5 ομάδες, μία ήταν για τηλεπικοινωνίες, η άλλη ήταν για πληροφορική, η άλλη η ακουστική, η άλλη αυτή η ΤΑΦ 21 που σας είπα που ήταν για τις αρχές της ορολογίας και μία επιτροπή που δεν λειτουργεί τώρα του Πανελλήνιου Συλλόγου Διπλωματούχων Μηχανολόγων Ηλεκτρολόγων, η λεγόμενη μόνιμη Επιτροπή Ορολογίας. 5, προσθέθηκαν και άλλες 2 του Υπουργείου Δημόσιας Διοίκησης, του Εθνικού Κέντρου Δημόσιας Διοίκησης, μια ομάδα ορολογίας και της Εταιρείας Ιατρικών Σπουδών, το λεγόμενο Ιατροτεκ, άλλη μια ομάδα, 7 ομάδες ήταν. Τα μέλη αυτών των ομάδων λοιπόν, με πρωτοβουλία της κυρίας Μαρίας Καρδούλη, η οποία κάναμε μια συγκέντρωση να συζητήσουμε το θέμα αυτό και μαζευτήκαμε και βέβαια καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι μην περιμένουμε από το κράτος, να κάνουμε ένα ιδιωτικό σύλλογο, επιστημονικό σύλλογο, μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Ακόμα θα ήταν προς υπογραφή. Μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, αυτό είναι το σημαντικό. Δηλαδή το σημαντικότερο με την ΕΛΕΤΟ είναι ότι είναι επιστημονικό, διεπιστημονικό όργανο, μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα και βασίζεται πάρα πολύ στην συλλογική δουλειά. Μα έχετε κάνει έργο. Δηλαδή αυτό μιλάει. Όντως έχετε κάνει μεγάλο έργο. Και είστε άξιοι συγχαρητηρίων. Αλλά ας ελπίσουμε βέβαια ότι... Αλλά εκείνο όμως που δεν συμφωνώ εγώ, δεν έχει προβληθεί αυτό το έργο σας. Αν πεις και τι να κάνουμε, να βγούμε στον δρόμο να φωνάζουμε, τι να κάνουμε. Να πούμε και μερικά άλλα πράγματα. Το 2000, στο πλαίσιο του κοινοτικού πλαίσιου στήριξης που ξεκινούσε τότε, 2001-2006, υπήρξε μία πρόταση του ΙΕΛ, του Ινστιτούτου Επεξεργασίας του Λόγου και του ΕΚΤ, Εθνικού Κέντρου Τεκμηρίωσης, να
δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα παραγωγής όρων σε όλους τους τομείς. Ναι. Αυτό το όνομα ωραία ιδέα αυτή. Ονομάστηκε ΕΠΟΣ. Ναι. Και σε αυτό συμμετείχαν πολλοί φορείς. Δηλαδή συμμετείχαν αυτοί οι δύο φορείς, συμμετείχε και η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας, η ΕΛΕΤΟ, αλλά συμμετείχε και η Ακαδημία, συμμετείχε το Υπουργείο Γεωργίας, δηλαδή ήταν μια ενέργεια που ξεκίνησε λοιπόν και έγινε μια μελέτη το 2000 μια ογκώδης μελέτη με πρόταση για το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, η οποία θα κινητοποιούσε 185 θεματικά πεδία και θα φτιάχνονταν όροι γύρω στο 550.000 όροι, αλλά με παραγωγή και συγκέντρωση και οργάνωση κανονική, δηλαδή σύμφωνα με τις αρχές της ορολογίας και με ομάδες εργασίας, και να υιοθετηθούν και να υπάρχουν, να εμπλουτίσουν τη βάση όρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό το πρόγραμμα ήταν από τους πρωτεργάτες, ήταν ο κ. Καραγιάννης, ήταν από αυτούς που το είχαν εισηγηθεί. Πρόεδρος μιας επιτροπής που έγινε για το πρόγραμμα το ΕΠΟΣ αυτό ήταν ο καθηγητής ο Τάσιος του Πολυτεχνείου. Και έφτιαξε μια ομάδα εργασίας αυτή η επιτροπή και προσπαθήσαν οι άνθρωποι αυτοί, ο κ. Καραγιάννης, ο κ. Τάσιος και οι άλλοι της επιτροπής. Από την Ακαδημία συμμετείχε ο σημερινός πρόεδρος της Ακαδημίας, ο κ. Λιγομενίδης. Λιγομενίδης, είναι και πρόεδρος της Ελληνικής Γλωσσικής Κληρονομιάς. Ήταν μέλος σε αυτή την επιτροπή. Παρά όμως τις προσπάθειές τους από Υπουργείο σε Υπουργείο και από Υπουργό σε Υπουργό, δεν κατάφεραν να εγκριθεί αυτό το πρόγραμμα. Χαρακτηριστικά ο κ. Τάσιος είπε ότι αυτό το πρόγραμμα, που είπανε τάχα ότι ήταν ακριβό. Αυτό το πρόγραμμα κόστεζε όσα 3 χιλιόμετρα αυτοκινητόδρομος. Τόσο ήταν το κόστος. 3 χιλιόμετρα αυτοκινητόδρομος. 3 χιλιόμετρα. Λοιπόν, αυτό το σημαντικό του ΕΠΟΣ που δεν προχώρησε και που ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ελληνική γλώσσα και την ορολογία. Γιατί η ορολογία εξασφαλίζει η γλώσσα να περιγράφει τα σημερινά φαινόμενα και γεγονότα με δικές της λέξεις. Και 2 λεπτά, λοιπόν, διαθέτουμε μια γλώσσα με πάρα πολύ πλούσια ορολογία. Πολύ πλούσια γλώσσα διαθέτουμε. Ναι, ασφαλώς η ελληνική γλώσσα είναι από τις πιο πλούσιες γλώσσες. Δεν φτάνουμε στο σημείο να αρχίσουμε η πιο. Είναι όμως μια πολύ πλούσια γλώσσα. Γιατί φτάνουν κάποιοι σε ακρότητες και βάζουν και νούμερα. Εντάξει, δεν φτάνουμε, αλλά κοιτάξτε, είναι και γεγονός όμως ότι έχει δώσει την ορολογία σε όλες σχεδόν τις επιστήμες. Αστρονομία, μαθηματικά, ιατρική. Έχει δώσει τη βάση και τις ρίζες της διεθνούς ορολογίας. Δηλαδή, και γεγονός είναι ότι στην ορολογία αυτές οι βάσεις που λέμε και οι ρίζες είναι η ελληνική γλώσσα και σε δεύτερη μοίρα η λατινική. Να σε διακόψω συγγνώμη. Αυτές οι δύο οι κλασικές γλώσσες που πράγματι δεν έχει δοθεί σημασία και για την λατινική για την ορολογία έχουν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο. Να υπενθυμίσω στους αγαπητούς τηλεθεατές ότι ο προσκεκλημένος της απόψινής μας εκπομπής είναι ο εκλεκτός φίλος, φυσικός και ηλεκτρονικός, κύριος Βαλεοντής Κωνσταντίνος, και μιλούμε για το έργο της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας, της οποίας είναι και πρόεδρος. Σημειώστε, αγαπητοί τηλεθεατές, πάλι το τηλέφωνο της γραμματείας εκπομπής 33 02 622. Αύριο Δευτέρα θα τηλεφωνήσετε, θα γίνει κλήρωση για 7 βιβλία, 7 νομίζω είναι, ναι. Είναι τα πρακτικά των διαφόρων συνεδρίων της Ελληνικής Εταιρείας Ορολογίας. Είναι καταπληκτικά βιβλία αυτά και καλό είναι θα κοσμούν τη βιβλιοθήκη σας. Έτσι, για την ιστορία πάλι, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό πόσο όρους περιέχει? 62.000 λίμματα, αντιστοιχίες. 62. Μα αυτό για να γίνει. Δηλαδή, πόσοι άνθρωποι δουλέψανε για την ολοκλήρωση αυτού του έργου? Αυτό το έργο, η ομάδα είναι. Να πούμε τα ονόματα, είναι εύκολο. Η ομάδα είναι, εκτός από τον υποφαινόμενο, ο οποίος είναι ο επικεφαλής, Νίκος Αποστολάκης, Θεόφιλος Βαμβάκος, Σπύρος Βουλόδημος, Κατερίνα Ζερίτη, Μιχάλης Καραμιχάλης, Νίκος Κωνσταντακάκης, Χαράλαμπος Μουσούρος, Άννα Νικολάκη, Δημήτρης Συνοδεινός και Γιώργος Τσιάμας. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, ώρες επί ωρών δηλαδή, από μεράκι και μόνο για να βγει αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι αποτελούν από την ομάδα ορολογίας των τηλεπικοινωνιών. Το ξέρω, γιατί υπάρχουν βέβαια. Η οποία είναι μία ομάδα από αυτές τις ομάδες της Επιτροπής αυτής. Μάλιστα.
Όλες αυτές οι ομάδες εδώ παράγουν κείμενα και παρήγαγαν, τώρα έχουν σε λίγο υπολειτουργία τα 2-3 τελευταία χρόνια, αλλά παρήγαγαν τα ελληνικά κείμενα προτύπων ευρωπαϊκών που λέγαμε, και αυτή η ομάδα, υποστηρίζοντας και αυτές, όλους αυτούς τους όρους τους μετέφερε και τους έκανε έργο διαδόσιμο. Δεν μου λες, αυτή η προσπάθεια που κάνετε για την ορολογία στο διαδίκτυο, πού υπάγεται, πού μπορεί να... Εδώ είπαμε τηλεπικοινωνίες. Εδώ μέσα είναι. Ναι, τηλεπικοινωνίες. Και το διαδίκτυο εδώ βρίσκεται. Ναι, έχει όλο αυτό και άλλα τόσα στο διαδίκτυο. Και άλλα τόσα. Ναι, η βάση που υπάρχει στο ίντερνετ είναι 120.000 λίμματα. Είναι όλο αυτό, συν όλο το έργο που έγινε μετά το 2001. Μάλιστα. Λάβατε. Δηλαδή θέλει γερές ταχύτητες, ας πούμε, για να κατεβάσει κανείς. Λοιπόν, αντίστοιχα υπάρχει και βάση ορολογίας πληροφορικής και υπάρχει και βάση ορολογίας της ορολογίας. Αυτά δεν θα κάνετε βιβλίωσης. Αυτά δεν ξέρουμε αν θα τα κάνουμε. Μπορεί να βγει σε κάποιο CD. Και το θέμα οικονομικό είναι. Και το θέμα είναι οικονομικό. Τώρα το επόμενο συνέδριο που θα κάνετε, τι αντικείμενο θα έχει? Πριν από αυτό να πούμε άλλη μια προσπάθεια που έγινε και που και αυτοί δυστυχώς οι αρμόδιοι εκόφευσαν και σε αυτή την προσπάθεια. Στη Γαλλία από τη δεκαετία του 70 είναι οργανωμένο σύστημα ορολογίας για την προστασία της γαλλικής γλώσσας, και έστω σε εισαγωγικά την προστασία, με αντικείμενο το να μην κατακλείζεται η γαλλική γλώσσα από τους ξενόγλωσσους όρους και να παράγονται γαλλικοί όροι. Ναι, καλά κάνανε. Λοιπόν, από το 70 ήταν οργανωμένοι και πρόσφατα το ανακαίνισαν το σύστημα. Το 2006 λοιπόν εμείς, η ΕΛΕΤΟ, η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας, φέραμε τον αρχηγό αυτού του συστήματος, που είναι ένας Γάλλος ακαδημαϊκός, ο Γκαμπριέλ Ντεμπρέι, ο επικεφαλής, ο πρόεδρος της Γενικής Επιτροπής Ορολογίας και Νεολογίας της Γαλλίας, η κεφαλή του συστήματος, το οποίο σύστημα υπάγεται απευθείας στον Πρωθυπουργό το Γάλλο, όχι σε Υπουργείο, απευθείας στον Πρωθυπουργό. Και από κάτω δέχονται μετά όλα τα Υπουργεία ό,τι βγάζει αυτό. Λοιπόν, τον φέραμε λοιπόν τον κύριο Ντεμπρέι εδώ σε μια ημερίδα και καλέσαμε όλους τους αρμοδίους, υπουργούς, υφυπουργούς, γενικούς γραμματείς όλων των Υπουργείων και των γραμματιών, για να κάνει παρουσίαση του γαλλικού συστήματος, που λειτουργεί εδώ και τόσα χρόνια και που αντιμετωπίζει ακριβώς όλους τους νέους όρους που έρχονται. Και λοιπόν, αυτό είναι μια έκδοση και αυτό να κληρωθεί, που είναι η περιγραφή αυτού του γαλλικού συστήματος, το οποίο παρουσίασε ο κύριος Ντεμπρέι, και την ίδια σε αυτή την παρουσίαση, μετά την παρουσίαση του γαλλικού συστήματος, κάναμε τη δική μας πρόταση, η ΕΛΕΤΟ, για ένα ελληνικό σύστημα βασισμένο σε αυτό, αλλά βέβαια προσαρμοσμένο. Κάτι ανάλογο. Υλοποιήθηκε ή είναι αντικείμενο του συνεδρίου? Δεν υλοποιήθηκε δυστυχώς. Υπήρξε μια ανταπόκριση για ένα διάστημα, όσο ήταν υφυπουργός ο κ. Καλός, υπήρξε μια ανταπόκριση. Είχαμε μια συνεργασία με στελέχη του γραφείου του και φτάσαμε και μέχρι σε ένα σχέδιο νομοθετήματος, αλλά μετά έφυγε από υπουργός, δεν ολοκληρώθηκε, οπότε έχει μείνει και αυτό, ας πούμε, μια ανολοκλήρωτη προσπάθεια. Ευτυχώς, αυτό σκεφτόμουν τώρα, που υπάρχει στην Ελλάδα ιδιωτική πρωτοβουλία. Διότι κάτι τέτοιο αντιμετωπίσαμε και εμείς με τον Παγκόσμιο Όμιλο για την προβολή των αρχαίων ελληνικών μαθηματικών, με τις εκδόσεις έργων αρχαίων Ελλήνων μαθηματικών και αστρονόμων. Πάλι ιδιωτική πρωτοβουλία, αγαπητέ μου φίλε Κωνσταντίνε. Τέλος πάντων, τι να πούμε. Λοιπόν, τώρα για το συνέδριο. Το συνέδριο. Πάμε λοιπόν. Το συνέδριο θα γίνει κατά μήνα Οκτώβριο. Γίνεται 22 με 24 Οκτωβρίου. Πού θα γίνει αυτό? Και θα γίνει στην Αθήνα. Η έναρξη θα γίνει στην αίθουσα τελετών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Η έναρξη και οι εργασίες θα γίνουν στο Ευγενίδιο Ίδρυμα. Οι εργασίες του συνεδρίου. Εκτός από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, που είναι κύριος συνδιοργανωτής, οι συνδιοργανωτές είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, το Πανεπιστήμιο Πατρών, το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Κύπρου, το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας, το Ινστιτούτο Επεξεργασίας του Λόγου, ο Ελληνικός Οργανισμός Τυποποίησης και ο Οργανισμός για τη Διάδοση της Ελληνικής Γλώσσας. Αυτοί είναι οι συνδιοργανωτές. Μάλιστα. Του Καρκανία και του Παυλάκου.
Γιατί ο Παυλάκος έχει σε μεγάλη υπόλοιψη. Είχαμε κάνει εκπομπή μαζί και μου είχε πει επανειλημμένος για τη δουλειά σου, για το έργο σου κτλ. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία με τον ΟΔΕΓ. Αυτό που μου αρέσει όμως ότι δηλαδή υπάρχει μια αναγνώριση όμως από όλα τα πανεπιστήμια από ό,τι βλέπω. Αυτό είναι τρομερό που είναι. Μπράβο. Αυτό αλλά και εδώ πέρα όμως πίσω από κάθε ίδρυμα υπάρχουν πρόσωπα. Δεν είναι το ίδρυμα. Απλά και μόνο το όνομα δηλαδή. Επειδή υπάρχει το ενδιαφέρον. Υπάρχει το ενδιαφέρον. Είναι συγκεκριμένα πρόσωπα. Δεν είναι ότι ούτε. Εντάξει, είναι συνδιοργανωτές, αλλά ούτε καλύπτουν για παράδειγμα ένα μέρος σημαντικό των δαπανών τους οποίους έχουμε. Και βέβαια, ας πούμε, χορηγοί είναι το ΤΕΕ που μας εκδίδει τον τόμο, είναι η εταιρεία McCain, η οποία σε όλα τα χρόνια μας υποστηρίζει στα συνέδρια και μας κάνει κάποιες χορηγίες και αντιμετωπίζουμε τα έξοδα του συνέδριου. Ένα συνέδριο έχει πάρα πολλά έξοδα. Βέβαια, δεν είναι. Ναι. Και βλέπω τώρα, κοίταξε, το δικαίωμα συμμετοχής για τους φοιτητές είναι 45 ευρώ. Και εκεί περιλαμβάνει παρακολούθηση των συνεδριάσεων και συμμετοχή στις συζητήσεις, τον τόμο των ανακοινώσεων, αναψυκτικά, γεύματα, δεξίωση κτλ. Εντάξει, πολύ λογικό ποσό είναι για τους φοιτητές, ομιλητές κτλ. Αυτό είναι πολύ, πολύ θετικό. Πόσα άτομα περίπου υπολογίζεις ότι θα... υπολογίζουμε γύρω στα 200-240 άτομα. Ναι. Από τα προηγούμενα δηλαδή. Ναι. Και χρειάζεται τώρα μια σχετική, βλέπω, αίτηση. Όταν μπει κανένας στον ιστότοπο θα βρει τώρα αυτό, δεν έχει αναρτηθεί ακόμα, αλλά θα αναρτηθούν και η αίτηση συμμετοχής, ώστε μπορεί κάποιος να στείλει την αίτηση συμμετοχής, καταθέτοντας σε ένα λογαριασμό εκεί τη συμμετοχή. Ναι. Και κάτι άλλο τώρα. Όταν λέμε συνδιοργανωτές, δηλαδή το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών κτλ. Εκπροσωπούνται. Εκπροσωπούνται στην Οργανωτική Επιτροπή. Ναι. Ένας φοιτητής θα μπορεί να πάρει μια βεβαίωση ότι παρακολούθησε αυτό το θέμα. Όποιος ζητάει θα πει ναι. Τώρα να έρθουμε σε σένα. Εσύ τέλειωσες φυσικός στο φυσικό τμήμα του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ηλεκτρονικός παρακολούθησες του Αναστασιάδη το μεταπτυχιακό. Το μεταπτυχιακό. Του Αναστασιάδη. Ένα ήταν τότε. Δεν υπήρχαν και πολλά μεταπτυχιακά. Εκεί ήταν κάποιος βοηθός Παπακίτσος όνομα. Δεν τον είχα αυτό. Και εν συνεχεία πήγε στον ΟΤΕ. Εν συνεχεία υπηρέτησα 3 χρόνια στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, στο Εργαστήριο Φυσικής του Πανεπιστημίου, με καθηγητή τον Κέσσαρα Αλεξόπουλο. Ναι. Εκλεκτός ο Κέσσαρας Αλεξόπουλος, προχθές και η Ακαδημία Αθηνών μια εκδήλωση. Έκλεισε και τα 100 του, έτσι. Και συγκινήθηκα διότι εκεί βρήκα και την Ευθυμίου. Η κυρία Ευθυμίου με εξήταζε τότε ως φοιτητής σε κάτι εργαστηριακές ασκήσεις φυσικής που κάναμε στη μαθηματική. Ναι, μετά τον Αλεξόπουλο δέχτηκε η Ευθυμίου στην έδρα. Ναι. Και εν συνεχεία πήγε στον ΟΤΕ λοιπόν. Και μετά πήγα στον ΟΤΕ όπου υπηρέτησα 30 χρόνια. 30 χρόνια στον ΟΤΕ. Στον ΟΤΕ διορίστηκα ως μηχανικός του ΟΤΕ, έτσι λεγόταν, φυσικός ηλεκτρονικός, αλλά η ειδικότητα λεγόταν μηχανικός του ΟΤΕ. Και διορίστηκα στη Διεύθυνση Ερευνών του ΟΤΕ. Υπήρχε μια νέα διεύθυνση τότε, Διεύθυνση Ερευνών, η οποία είχε διευθυνθεί ένα πολύ ενδιαφέροντα άνθρωπο, ο οποίος πράγματι έκανε και διευθυντής ερευνών και έδωσε μεγάλη όθηση, ο Νίκος Καριαμπάς. Εκεί υπήρχε ένα πνεύμα εντελώς διαφορετικό από τον υπόλοιπο ΟΤΕ καταρχήν, διότι ήταν σαν να είναι πανεπιστήμιο, δηλαδή σαν να είναι πανεπιστημικό ίδρυμα. Δηλαδή υπήρχε ένα πνεύμα συνεργασίας, ομαδικής δουλειάς. Οι ομάδες μπορούσε εγώ που μόλις διορίστηκα να είμαι επικεφαλής ομάδας και να έχω από κάτω τον άλλον που είχε 15 χρόνια στον ΟΤΕ, αλλά ήταν στην ομάδα μέλος. Και κάτι που δεν υπήρχε, ήταν αδιανόητο σε μια υπηρεσία του ΟΤΕ οποιαδήποτε. Και βέβαια υπήρχαν πολλά αντικείμενα ενδιαφέροντα τα οποία είχαν ξεκινήσει τότε. Βέβαια αργότερα, δεν ξέρω για ποιους λόγους, σταμάτησε να υπάρχει το ενδιαφέρον να αναπτύξουν αυτή τη διεύθυνση. Τη μετέτρεψαν σε κέντρο ανάπτυξης, κέντρο τηλεπικοινωνιακής ανάπτυξης, έτσι λεγόταν, και μετά σιγά σιγά υποβαθμίστηκε. Εκεί λοιπόν υπήρξαν θέματα όπως η εφαρμογή των λέιζερ στις τηλεπικοινωνίες που ασχολήθηκαν και ένα θέμα σημαντικό ήταν η ακουστική, η οποία
από την πλευρά της περιβαλλοντικής ακουστικής το είχε αντιμετωπίσει ο ΟΤΕ, αλλά με ενδιαφέρει εμένα σαν φυσικό στο σύνολο της η ακουστική. Και βέβαια ακουστική μετά ίσον γλώσσα και ομιλία. Δεν είναι μέσα στο πλαίσιο της ακουστικής. Έχεις και μουσική, έχεις και γλώσσα, έχεις και ομιλία. Εκεί βέβαια κάναμε σημαντικές δουλειές στο πλαίσιο του ΟΤΕ, που χρηματοδότησε ο ΟΤΕ, γιατί και αυτά όλα εδώ έξοδο του ΟΤΕ ήταν, έτσι, που λέμε εδώ πέρα. Εκεί λοιπόν και στην ακουστική είχαμε πολύ σημαντική αυτή. Κάναμε εργασίες στατιστικής ανάλυσης της ελληνικής γλώσσας και φασματικής ανάλυσης της ελληνικής γλώσσας έχουμε κάνει. Πολύ σημαντικό έργο δηλαδή. Ναι, που δεν έκαναν τα πανεπιστήμια. Δηλαδή κάναμε σαν να ήταν πανεπιστήμιο. Το μικρόβιο αυτό τώρα πώς σου κόλλησε εσένα? Το μικρόβιο, δηλαδή από το μικρόβιο της γλώσσας. Ναι, της ορολογίας αυτής. Της ορολογίας. Αυτό είναι από τα γυμνασιακά μου χρόνια. Από τα γυμνασιακά μου χρόνια, η πρώτη μου ξένη γλώσσα που έμαθα ήταν τα λατινικά. Ναι. Πριν κάποιοι που κάνανε, που είχαν, εγώ ήμουν από χωριό, οι άλλοι που ήταν μέσα από την πόλη της Σάμο, γιατί από τη Σάμο κατάγομαι, μπορούσαν και είχαν φροντιστήρια και κάνανε και αγγλικά, κάνανε κάποιες. Εσύ απλώς θα ξεκίνησε από τα λατινικά του σχολείου. Το Ρεγκίνα Ρόζα Σάματ. Από το Ρεγκίνα Ρόζα Σάματ, μου τη βίδωσε που λένε. Ετούμπρα μου, Σιλβάρου Μάμαντ. Κάπως έτσι είναι. Ακριβώς. Και στα λατινικά να σημειώσω από την τρίτη τάξη, τρίτη, τετάρτη, πέμπτη, έκτη, όλες αυτές τις τάξεις, από το πρώτο τρίμηνο που δίνανε βαθμούς μέχρι το τελευταίο, δεν είχα ποτέ βαθμό κάτω από 20 στα λατινικά. Λοιπόν, και στα αρχαία γινόταν αυτό, και στα αρχαία γινόταν και στα νέα, αλλά στα λατινικά ήταν το πιο χαρακτηριστικό. Ναι. Και από τότε, όταν κατά τη διάρκεια του μαθήματος όλες τις άγνωστες λέξεις, τις έγραφα σε καρτέλες που ήταν η ελληνική λέξη από τη μια μεριά και από την άλλη μεριά η λατινική. Και στο τέλος της χρονιάς τη συγκέντρωνα αλφαβητικά ως προς το ελληνικό, αλφαβητικά ως προς το λατινικό και τα έκανα λεξικάκια. Δηλαδή είχε ξεκινήσει από τότε το μικρόβιο υπήρχε. Παρόλο που ήμουνα των θετικών επιστημών, δηλαδή ήταν τα. Μην το λες αυτό, πάρα πολλοί θετικοί επιστήμονες έχουν προσφέρει πολλά στα. Κοιτάξτε, το θέμα της ορολογίας δεν είναι. Αφορά όλους. Αφορά όλους. Εντάξει, είναι θέμα της γνώσης. Δεν είναι θέμα. Η γνώση. Μα αυτό το μαρτυρεί και το συμβουλίο σας εδώ που τα λέμε. Δηλαδή τώρα είσαι ευχαριστημένος ή δεν είσαι από το αποτέλεσμα? Θα ήθελα να είναι κάτι περισσότερο, αλλά δεν μπορώ να πω ότι είμαι δυσαρεστημένος. Ναι. Δηλαδή, αλλιώς θα είχαμε εγκαταλείψει. Δεν έχει. Καλά, οπωσδήποτε. Δεν είναι θέμα. Προσπαθούμε και θα. Εγώ πιστεύω πάντως, βέβαια, η ταπεινή μου άποψη είναι αυτή, ότι θα έπρεπε περισσότερες δημόσιες σχέσεις να προβάλλετε το έργο σας, διότι έχει κάνει τεράστιο έργο, το οποίο εκεί λίγο μειονεκτεί. Δηλαδή, γιατί να μην γίνονται εκπομπές σε διάφορα κανάλια, εφημερίδες κτλ. Για να το κάνουμε όμως αυτό χρειάζεται ένα δελτίο τύπου. Εκεί θα έπρεπε κάπου να βοηθείτε. Δελτία τύπου στα συνέδρια πάντα βγάζουμε. Γενικά όμως για την εργασία εγώ μιλάω τώρα στο συνέδριο. Δελτία τύπου μπορούμε να το σκεφτούμε αυτό. Ένα δελτίο τύπου ότι αυτό κάνουμε, αυτοί είμαστε, αυτό κάνουμε, το οποίο το στέλνουμε παντού. Καλά, βγάζουμε βέβαια αυτό το περιοδικάκι που δυστυχώς δεν έπαιρνα κάτι να σας δείξω εδώ, το ορόγραμμα που βγάζουμε κάθε 2 μήνες. Ναι, αυτό θετικό. Δεν έχουμε βγάζει και περιοδικό, δεν το πάμε αυτό. Ναι. Κάθε 2 μήνες και αυτό το στέλνουμε ταχυδρομικώς γύρω στους 800 αποδέκτες. Ναι. Και ηλεκτρονικά γύρω πάνω από 2.000 αποδέκτες ηλεκτρονικά. Κοίταξε να πω τώρα λιγάκι με το ηλεκτρονικά, διότι εγώ έχω μία επιφύλαξη στο ηλεκτρονικά. Προσπαθεί κανείς να ανοίξει το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο του και βρίσκει ονουκέστη αριθμός μηνυμάτων. Δηλαδή, εμείς δεν τα ανοίγουμε κάθε μέρα. 240-300 παίρνουμε την ημέρα και τα περισσότερα διαφημίσεις. Είναι μάστιγα. Δηλαδή, είναι τρομερό πράγμα. Είναι δυστυχώς. Δεν είναι. Ενώ η επιστολή, η ταχυδρομική, πιστεύω πιάνει τόπο, εφόσον είναι ολιγόλογοι. Έτσι νομίζω. Γι' αυτό έχουμε και αποδέκτες, αυτούς που θέλουν να τους το στέλνουμε ταχυδρομικώς, τους το στέλνουμε ταχυδρομικώς. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία τα είπαμε. Δυστυχώς ο χρόνος μας πέρασε. Πάντως, από την ταπεινή αυτή εκπομπή, σας συγχαίρω πράγματι για την δουλειά σας. Έχετε κάνει μεγάλο έργο, πάρα πολύ μεγάλο έργο και πιστεύω κάποτε να έρθει και η αναγνώριση που δεν πρέπει να είναι μακριά.
ευχαριστώ πάρα πολύ και γιατί με καλέσετε εδώ πέρα και για τις ευχές και το έργο δείχνει. Η κίνηση η δική σου εδώ, Βαγγέλη, μια και λέμε, είπαμε στον ελληνικό, έτσι, είναι να μας δίνει φτερά να προχωρήσουμε παραπέρα, έτσι. Εντάξει. Το έργο. Λοιπόν, αγαπητοί τηλεθεατές, στο σημείο αυτό τελειώνει η εκπομπή μας. Σας υπενθυμίζω ότι σήμερα είχαμε προσκεκλημένο τον εκλεκτό φίλο κύριο Βαλεοντή Κωνσταντίνο. Τώρα πρόσφατα τον γνώρισα, αλλά τον θεωρώ ήδη φίλο. Λοιπόν, και μιλήσαμε για την ελληνική, για το έργο, το τεράστιο έργο, το πολύ μεγάλο έργο που έχει προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Ορολογίας και εξακολουθεί βέβαια, και όλο το ιστορικό, και 7 πρακτικά συνεδρίων περιμένουν τους τυχερούς. Αγαπητοί τηλεθεατές, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσετε. Καληνύχτα.